Παρασυλλέησον μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νυν και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε λάσπη της αμαρτίας μόνο δέσποτα συγχώρησον της ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τα ασθενείας ημών εν και των ματών σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νυν και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εντής ουρανής, αγιάσετε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσει ημίν σήμερον, και άφεση ημίν τα οφείληματα ημών, και εμείς αφίεμες τους οφειλέτες ημών. Εμείς εν έγεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά πλήσε ημάς από τον Ότι σου στην η βασιλεία και η δύναμη στη δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μετά πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάσσον αυτάς εις την μακαρίαν ζωήν, την παρασύ φιλάνθρωπε. Στην κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, Κύριε, και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν, και τας οδύνας λύσας των πεπερημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και άφραντος παρθένος, η Θεόν αφράστος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε, και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγα ελεός να μεθάσου επάξον και ελέησον. Εδεόμεθα υπέρ αναπαύσου των ψυχών των και κειμένων Δουρθού Δημητρίου και Αθανασίου, και υπέρ τους χωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκουσιόνται και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξιμς τας ψυχάς αυτών ένθεδη και αναπαύονται τα ελέη του Θεού, βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατον καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας, και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός, Κύριε, ανάπαυσον και τας ψυχάς των και κοιμημένων δούλων σου, Δημητρίου και Αθανασίου, και τάξον εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθεν πέδρα οδύνη λύπη ή στεναγμός, παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ούκα εστιν άνθρωπος, ως ζήσετε επί της γης και ούχα αμαρτήσει, σίγαρ Κύριε μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη εις τον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης των και κοιμημένων δούλων σου Δημητρίου και Αθανασίου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, ότι η Ανάσταση, ζωή και μακαρία ανάπαυση του κειμένου δούλου σου, Δημητρίου και Αθανασίου, Χριστέ ο Θεός ημών, και δόξα να πέμπαμε στον άρχο σου Πατρί, Παναγίο και αγαθό και ζωπίος πνεύματι, ειν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, η Ανάσταση και μακαρία ανάψη και μους Δημητρίου και Αθανασίου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να πέμπουμε στον άρχο σου Πατρί και τον Παναγίο και αγαθό
και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων, ως αθάνατος βασιλεύς και Αναστάς εκ των νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες εις Παναχράντου αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου ενδόξου Λαζάρου του τετραημέρου, του κεφύλου του Χριστού, την ψυχήν των κεκοιμημένων δούλων σου Δημητρίου και Αθανασίου, εν σκηνές Αγίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ κατατάξε, με τα Αγίων και δικαίων συναριθμίσε, αυτής μεν συγχωρήσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σας η μνήμη, αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη, αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη, αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Όλοι μαζί. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ο Θεός εν τους αναπαύει. Καλό παράδεισο.